Ο κύριος Χατζημάρκος είναι περιφερειάρχης στο Νότιο Αιγαίο. Κάνουν μια συνεδρίαση του Περιφερειακού Συμβουλίου εδώ στην Αθήνα σήμερα, σωστά. Σήμερα, σωστά. Για το θέμα του ΦΠΑ. Γιατί φοβάστε εσείς ότι θα ανέβει, το έχει αποκλείσει η κυβέρνηση εδώ. Κοιτάξτε, είναι ένα θέμα το οποίο καθημερινά κάποιος το βάζει στην ατζέντα των συζητήσεων. Για τα νησιά, το ΦΠΑ στα νησιά δηλαδή. Ναι, ναι, ναι. Μιλάμε για το καθεστώς των μειωμένων συντελεστών ΦΠΑ στα νησιά του Αιγαίου. Και είναι ένα ζήτημα το οποίο καθημερινά, επαναλαμβάνω, το τελευταίο διάστημα, κάποιος το βάζει στην ατζέντα των διαπραγματεύσεων με τους δανειστές το πρωί, κάποιος μέσω διαρροών το αφαιρεί το μεσημέρι. Όμως είναι απολύτως επώνυμες οι δηλώσεις ότι είναι στην ατζέντα των συζητήσεων με τους Αμερικανούς. Για δύο νησιά. Ενώ είναι ανώνυμες, ενώ είναι ανώνυμες οι διαψεύσεις. Για δύο νησιά είναι. Ναι, στη λίστα κοιτάξτε, δεν υπάρχει. Κοιτάξτε. Αλλά και πάλι είναι για Σαντορίνη και Μύκονο μόνο. Στη λίστα υπάρχει λοιπόν. Στη λίστα δεν υπάρχει. Στη λίστα χθες, ακόμα και στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων το δικό σας χθες, υπήρχε αναφορά για το ΦΠΑ στα νησιά. Πάντως δεν είναι ανώνυμες οι διαψεύσεις, είναι επώνυμες οι διαψεύσεις. Πώς είναι επώνυμες, για πείτε. Έχουν πει πολλοί υπουργοί και από, κυρία, από και από τον κύριο Σακελαρίδη και από την κυρία Σβίγκου, αν θέλετε, που είναι εδώ. Το έχει αφήσει ανοιχτό. Η κυρία Βαλαβάνη, πράγματι, προσωπική μου γνώμη. Ο κύριος Μάρδας το άφησε ανοιχτό. Προσωπική μου γνώμη, είναι και ο κύριος Μάρδας, ότι για αυτά τα δυο νησιά ειδικά δεν υπάρχει. Εσεί τώρα, ποιο είναι το πρόβλημά σα για τα δυο νησιά? Για όλο το Αιγαίο δεν μιλάνε. Δεν υπάρχει. Η συζήτηση είναι παραπλανητική για τα δύο νησιά. Γιατί? Είναι παραπλανητική. Διότι δεν υπάρχει δυνατότητα να καταργηθεί νομοθετική. Δεν υπάρχει νομοθετική βάση για να ξεχωρίσει δύο ή τρία ή δεν ξέρω πόσα. Θα τις φτιάξουν, κύριε Περιφερειάρχη, αν θέλουν. Αν αποφασίσουν αυτό, θα φτιάξουν νόμο. Πώς θα, δεν μπορούν να φτιάξουν νόμο. Δεν μπορούν να φτιάξουν νόμο, διότι. Μια χαρά νόμο, ό,τι νόμο θέλουν να φτιάξουν. Ναι. Ακούστε λίγο. Υπάρχει και ευρωπαϊκό δίκαιο. Δεν υπάρχει μόνο εθνικό δίκαιο εδώ. Προσκρούει και σε εθνικό δίκαιο, το οποίο δεν μπορεί να φτιαχτεί. Συγγνώμη, εσείς έχετε έρθει σε επαφή με την κυβέρνηση? Έχετε έρθει με κάποιον από την κυβέρνηση σε επαφή? Ορίστε, κύριε Οικονομία, δεν σας ακούω. Έχετε έρθει σε επαφή με κάποιον από την κυβέρνηση να το ρωτήσετε τι είναι αυτά που ακούμε? Όχι, έχουμε καταστροφή. Έχουμε ζητήσει επίσημα ενημέρωση και από τον κύριο Δραγασάκη και από τον κύριο Βαρουφάκη και δεν έχουμε κάποια απάντηση. Εσείς γιατί ζητάτε να πάρετε την Κωνσταντοπούλου, την κυρία Κωνσταντοπούλου, την πρόεδρο της Βουλής? Για να παραδώσουμε την απόφαση την οποία θα πάρουμε σήμερα. Νόμιζα να διαπραγματευτείτε με την κυρία Κωνσταντοπούλου. Όχι, όχι, να σας παραδώσουμε την απόφαση. Συγγνώμη, γιατρέ, λέω, κύριε Περιφερειακά. Σας έλεγα λοιπόν πριν. Να ρωτήσω κάτι. Ορίστε. Έτσι, ειλικρινά, βάζοντας την απλή λογική κάτω. Το να μου πούνε ότι θα αυξήσουν το ΦΠΑ στην Ίσυρο, στη Φολέγανδρο, ναι, στους φούρνους, στη Σχοινούσα, ναι, είναι δραματικό, δεν το κουβεντιάζω καθόλου. Στην, ανεξάρτητα αν λέτε ότι δεν μπορεί να γίνει νομικός διαχωρισμός, στη Σαντορίνη, γιατί δηλαδή, τι πρόβλημα θα υπάρχει και στην Μύκονο? Όταν εγώ μπω στη Σαντορίνη να κλείσω ένα δωμάτιο, από 600 μέχρι 900 τη βραδιά το έχουν. Δηλαδή, δεν το βλέπω και τόσο φοβερό και τρομερό. Είναι δύο θέματα εδώ. Εδώ υπάρχουν δύο ζητήματα, για να μην σας πω ότι είναι πολύ περισσότερα. Το πρώτο είναι ότι, αυτό που σας έλεγα πριν, ότι δεν μπορεί να γίνει ούτε νόμος, είναι σύνταγμα. Σκρούει πάνω στις διατάξεις του συντάγματος. Γίνεται λοιπόν μια συζήτηση εκ του πονηρού, με έναν τρόπο που έχουμε στο τραπέζι ανοιχτό το θέμα της κατάργησης των μειωμένων συντελεστών ΦΠΑ που ισχύει στα νησιά του Αιγαίου, το οποίο είναι και το μοναδικό μέτρο το οποίο στηρίζει αυτό που λέμε νησιωτικότητα σήμερα. Δεν υπάρχει, εάν αναζητήσει κανένας το δίκαιο της Ελλάδας, να δει ο όρος νησιωτικότητα με τι άλλο μέτρο υπηρετείται. Είναι το τελευταίο μέτρο με το οποίο υπηρετείται. Ταυτόχρονα λοιπόν, ανοίγοντας τη συζήτηση για τα νησιά μόνο και Σαντορίνη, ναι, κάνουμε το εξής. Κρατάμε ανοιχτό το ζήτημα κατάργησης των μειωμένων συντελεστών σε όλα τα νησιά, σε όλο το Αιγαίο, λόγω δικαίου, όπως σας είπα, και συντάγματος. Ναι. Και δεν έχουμε ενωμένο ενιαίο το μέτωπο των νησιωτών απέναντί μας. Είναι πάρα πολύ πονηρό. Επιτρέψτε μου την έκφραση, είναι και ύπουλο το χτύπημα. Ναι. Διότι πλέον, εντάξει, χτυπάει στη συνοχή των νησιωτών. Εντάξει, όχι, με μαθηματική ακρίβεια, ακρίβεια οδηγεί στην κατάργηση των συντελεστών σε όλα τα νησιά αυτό. Δίκη προθέσεων κάνετε. Ορίστε. Κάνετε δίκη προθέσεων της κυβέρνησης. Δικάζετε μια πρόθεση όπου βάζουν τα δύο νησιά για να καταργήσουν σε όλα τα υπόλοιπα. Ναι, τώρα αυτό λειτουργεί. Είναι μια άποψη. Ναι. Κοιτάξτε, η λειτουργία στην Ελλάδα. Πάντως, εγώ αυτό που ξέρω είναι ότι η κυβέρνηση το έχει διαψεύσει επίσημα, ότι θα το αυξήσει. Εντάξει, ρε παιδί μου, σου λέει φύλακα, τώρα σου να έχει τα μισά σου. Κύριε Καμπουράκη, όχι, όχι, δεν είναι τα μισά, είναι όλα. Δεν τα μισά, είναι όλα. Η λειτουργία στην λογική της ενεργοποίησης κοινωνικών αυτοματισμών και το να στρέψουμε τους μισθούς. Ναι, γιατί κύριε Περιφερειακά, μην μου λέτε με γενικότητες όμως. Είναι γνωστή. Η νησιωτικότητα, η αυτοματισμή. Δεν είναι γενικότητα. Εδώ σου λέω. Είναι πραγματικότητα. Εδώ σου λέω. Είναι γενικότητα. Είναι πραγματικότητα. Το κατακεφαλήν εισόδημα της Σαντορίνης και της Μυκόνου είναι πολύ μεγαλύτερο από το Κολονακίου.